Ας εξερευνήσουμε τη ζωή της Βιολέτας από τον Μάιο του 2021. Μια 42χρονη εργαζόμενη μητέρα που πάντα βρίσκει χρόνο για την οικογένειά της, τους φίλους της, την πρωινή γυμναστική της στο πάρκο και τις απογευματινές βόλτες με την νεογέννητη κόρη της. 3 μήνες μετά, τον Αύγουστο, η Βιολέτα επέστρεψε σπίτι από τη δουλειά της. Καθώς ανέβαινε τα τελευταία 3 σκαλοπάτια, αισθάνθηκε μια συνήθιστη δύσπνοια. «Πρέπει να βελτιώσω τη φυσική μου κατάσταση», σκέφτηκε, και συνέχισε να ανεβαίνει τη σκάλα με πιο αργό ρυθμό, αφού πήρε μια βαθιά ανάσα. Καθώς περνούσαν οι ημέρες, η Βιολέτα ένιωθε μια σταδιακή αύξηση της κόπωσης. Είχε αρχίσει να μειώνει την ένταση όταν έκανε γυμναστική, εστιάζοντας περισσότερο στους χαλαρούς περιπάτους. Η καθημερινότητά της άλλαζε. Τον Οκτώβριο είχε δυσκολία να εκτελέσει τις καθημερινές εργασίες του σπιτιού της. Την ίδια εβδομάδα ένιωσε ζάλι και αντιλήφθηκε ότι η καρδιά της χτυπούσε έντονα κατά τη διάρκεια του απογευματινού της περιπάτου. Η Βιολέτα, συλλογιζόμενη την κατάσταση την οποία βιώνει, αποφάσισε να συμβουλευτεί τον παθολόγο της, ο οποίος έπειτα από μια τυπική κλινική εξέταση την παρότρινε να κάνει εξετάσεις αίματος και ακτινογραφία θώρακος. 20 μέρες αργότερα, η Βιολέτα κατάφερε να ολοκληρώσει τις εξετάσεις της και να επιστρέψει με τα αποτελέσματα στον παθολόγο της, ο οποίος εντόπισε μια μικρή μείωση στο επίπεδο του αιματοκρίτη. Τη συνταγογράφησε σκεύασμα συμπληρώματος σιδήρου και πρότεινε επανεξέταση σε 3 μήνες. Καθώς ο χρόνος περνούσε, η φυσική δραστηριότητα της Βιολέτας μειωνόταν σταδιακά και την εμφάνισή του είχε κάνει το αίσθημα της μοναξιάς, αφού πλέον δεν μπορούσε να συναναστρέφεται με τους φίλους της όπως είχε συνηθίσει να κάνει. Πλέον ήταν εμφανές πως αντιμετώπιζε δυσκολίες ακόμα και στο να εκτελεί τα πιο απλά καθήκοντα του σπιτιού. Στους 3 μήνες επιστρέφει στον παθολόγο της. Το επίπεδο του αιματοκρίτη έχει ελαφρά βελτιωθεί, αλλά τα συμπτώματα εξακολουθούν να παραμένουν. Ο γιατρός την παραπέμπει σε πνευμονολόγο, την οποία και επισκέπτεται τον ίδιο μήνα, τον Φεβρουάριο του 2022. Η πνευμονολόγος προτείνει αξονική θώρακος και σπυρομέτρηση, τα οποία η Βιολέτα κάνει και επιστρέφει με τα αποτελέσματα 1 μήνα μετά, τον Μάρτιο. Η γιατρός παρατηρεί μικρή διαταραχή στη σπυρομέτρηση και τη συνταγογραφεί εισπνεώμενα βροχοδιασταλτικά, ενώ συνιστά επανεκτίμηση σε 1 μήνα. Με μια μικρή καθυστέρηση, τον Ιούνιο του 2022, επισκέπτεται ξανά την πνευμονολόγο. «Νομίζω ότι είμαι λίγο καλύτερα, αλλά η αντοχή μου στο περπάτημα δεν έχει βελτιωθεί», λέει η Βιολέτα. Η γιατρός τη συστήνει να κάνει τρίπλεξ καρδιάς και η Βιολέτα επανέρχεται μετά από 1 μήνα με το τρίπλεξ το οποίο έκανε σε διαγνωστικό κέντρο. Το τρίπλεξ δεν εμφανίζει κάτι το ανησυχητικό. «Μάλλον είναι ψυχολογικό. Έχουμε κάνει όλες τις εξετάσεις. Αν δεις κάτι διαφορετικό στην ένταση ή τη συχνότητα εμφάνισης, μπορούμε να ξανασυζητήσουμε», λέει η γιατρός. Η Βιολέτα αποχωρεί μπερδεμένη από τη γιατρό. Τον Οκτώβριο του 2022, κατά τη διάρκεια βόλτας με το σκύλο της, η Βιολέτα υπέστη ένα προλιποθυμικό επεισόδιο, από το οποίο συνήλθε αμέσως αφού έκατσε για λίγο να ξεκουραστεί. Η Βιολέτα γύρισε σπίτι ταραγμένη από το συμβάν. Μοιράστηκε τα γεγονότα και τις σκέψεις της με τον σύντροφό της και μετά από αρκετή συζήτηση αποφάσισαν ότι θα πρέπει να αναζητήσουν τη βοήθεια ενός καρδιολόγου. 1 μήνα αργότερα, η Βιολέτα επισκέφτηκε έναν καρδιολόγο. Κατά τη διάρκεια της υπερηχοκαρδιογραφικής μελέτης, ο γιατρός παρατήρησε διατεταμένες στις δεξιές κοιλότητες της καρδιάς της, γεγονός που δημιουργούσε υποψίες για νοσήματα του αναπνευστικού ή του καρδιαγγειακού. Συστήνει εξετάσεις αίματος, αξονική στεφανιογραφία και αγγιογραφία πνευμόνων, οι οποίες όμως δεν επιβεβαιώνουν κάποια από τις 2 υποψίες του. Τον Ιανουάριο του 2023, περίπου 1,5 χρόνο μετά την πρώτη μικρή εμφάνιση κόπωσης, η Βιολέτα πλέον εμφανιζόταν εξαιρετικά εξαντλημένη, με έντονη συμπτωματολογία στην οποιαδήποτε φυσική δραστηριότητα. Η ζωή της είχε αλλάξει με τρόπο τόσο ριζικό, που πλέον σχεδόν τίποτα από αυτά που αγαπούσε δεν μπορούσε να εκτελέσει. Μην έχοντας άλλη επιλογή, επισκέφτηκε έναν δεύτερο καρδιολόγο, ο οποίος με βάση το τρίπλεξ υποπτεύτηκε την πιθανότητα πνευμονικής υπέρτασης και ζητάει εξέταση NT-proBNP. Η Βιολέτα επιστρέφει με το αποτέλεσμα της εξέτασης. Ο καρδιολόγος επιβεβαιώνει την αρχική του υποψία και παραπέμπει την Βιολέτα στο ειδικό κέντρο πνευμονικής υπέρτασης. Η Βιολέτα αποχωρεί από τον καρδιολόγο της με ανάμεικτα συναισθήματα. Από τη μία, νιώθει ανακούφιση που επιτέλους μετά από τόσο καιρό φαίνεται να υπάρχει κάποια διάγνωση. Από την άλλη, η ανησυχία για το τι ακριβώς είναι η πνευμονική υπέρταση την κάνει να αναρωτιέται και να φοβάται για το μέλλον. Η πνευμονική υπέρταση είναι μια νόσος που συχνά διαγιγνώσκεται με καθυστέρηση. Ο μέσος χρόνος από την έναρξη των συμπτωμάτων μέχρι την οριστική διάγνωση είναι περίπου 44 μήνες.
Ο κυριότερος λόγος αυτής της καθυστέρησης είναι το γεγονός ότι τα αρχικά συμπτώματα της πνευμονικής υπέρτασης, συμπεριλαμβανομένης της δύσπνοιας, της εύκολης κόπωσης και της μειωμένης αντοχής στη δραστηριότητα, είναι κοινά σε πολλές διαφορετικές παθήσεις. Ως αποτέλεσμα, οι ασθενείς συνήθως επισκέπτονται περισσότερους από 4 γιατρούς πριν λάβουν την οριστική διάγνωση. Πολλές φορές λαμβάνουν τουλάχιστον 2 λανθασμένες διαγνώσεις πριν επιτευχθεί η σωστή διάγνωση. Η καθυστερημένη διάγνωση έχει κρίσιμο ρόλο στην αρνητική πρόγνωση των ασθενών.